Ανάκληση της άδειας, το είπε στο Υπουργικό Πρωθυπουργός. Επανέλευση τέλος πάντων, κυρίως για περιβαλλοντικούς λόγους. Ελένη, για να το καταλάβουμε λίγο, τι ακριβώς συνέβη και τι κλίμα υπάρχει στις Χουριές. Καλή σας μέρα και πάλι. Πρόκειται να επανεξαταστούν δύο άδειες. Μία αφορά αρχιτεκτονική ηλεκτρολογική μελέτη και η άλλη υλοτόμευση. Ήδη 50 εργαζόμενοι, 50 υλοτόμοι έχουν σταματήσει τις εργασίες από την περασμένη εβδομάδα, ενώ υπάρχει αγωνία στους κόλπους των περίπου 2.000 εργαζομένων στην περιοχή της Χαλκιδικής, στην Ελληνικός Χρυσός, για το τι μέλη γενέστε. Μαζί μας είναι ο Γιώργος Χατζής. Χθες είχαν μία μαραθώνια συνέλευση για να δούνε πώς θα αντιδράσουν σε αυτό. Προετοιμάζουν κινητοποιήσεις. Θα μας πει γιατί δεν τον ικανοποίησε και η θέση του κυρίου Λαφαζάνη προηγούμενες μέρες, ότι θα διασφαλιστούν και θέσεις εργασίας. Τι ετοιμάζετε, κύριε Χατζή? Καταρχήν, καλημέρα σας και σας στο πάνελ σας. Εμείς οι 2.000 οικογένειες εργαζόμενοι στη βορειοανατολική Χαλκιδική είμαστε έτοιμοι για κινητοποιήσεις, για την κορύφωση των κινητοποιήσεων στην περιοχή μας αυτή τη στιγμή και μεταγενέστερα ενδεχομένως να χρειαστεί να κατεβούμε και στην Αθήνα, που είναι τα κέντρα αποφάσεων. Εσάς σας ανησύχησε αυτή η απόφαση? Τι πρακτική εφαρμογή έχει? Πρακτικά τι σημαίνει για σας αυτή η απόφαση που ελήφθη την περασμένη εβδομάδα? Πρακτικά την Πέμπτη σταμάτησαν 50 συνάδελφοι, οικογενειάρχες, να σταμάτησαν την εργασία τους. Την Παρασκευή ανακλήθηκε και άλλη άδεια. Πάντως, εάν δεν πληρούνται οι όροι, το σωστό δεν είναι να είναι καθόλου νόμιμη αυτή η επένδυση που έχει γίνει εκεί? Και περιβαλλοντικά και έτσι και αλλιώς. Δηλαδή, γιατί δεν πρέπει να είναι εντάξει αυτά τα πράγματα? Βεβαίως να είναι και να παραείνει εντάξει και να είναι με την νομιμότητα. Αλλά παρόλα αυτά να δουλεύουμε και να ελέγχουν. Όχι σταματήστε να ελέγξουμε και μετά θα αποφασίσουμε. Δεν μας είπε πότε θα έρθουν υπηρεσίες για να ελέγξουν και να δουν αν είναι νόμιμοι ή όχι. Εμείς θεωρούμε ότι είμαστε νόμιμοι, γιατί 10 χρόνια τώρα όλοι κυνηγάνε αυτή την επένδυση. Αν ήταν παράνομη, θα είχε κλείσει. Να έρχονται να ελέγχουν καθημερινά, αλλά να μην σταματάνε οι εργαζόμενοι να δουλεύουν. Καθημερινό έλεγχο. Και εμείς θέλουμε, γιατί κάτοικοι της περιοχής είμαστε. Πάντως υπάρχει μεγάλη αντίδραση, το ξέρετε. Και είναι ένα πολύ δύσκολο θέμα αυτό. Εγώ δεν μπορώ να πάρω θέση, ούτε έχουμε όλα τα δεδομένα για να πάρουμε θέση. Προφανώς από την μια μεριά υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν, από την άλλη λένε, φωνάζουν ότι πλήττεται βαρύτερο το περιβάλλον και ένα τεράστιο πρόβλημα για τους υπόλοιπους. Πρέπει το θέμα να συζητηθεί πολύ βαθιά. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Γιατί τώρα μια κοινωνία είναι διχασμένη για ένα θέμα πολύ σοβαρό, όπως είναι αυτή η επένδυση, επίσης εξίσου σοβαρή και σημαντική, γιατί δουλεύει πολλοί κόσμος. Θέλει μελέτη πάντως και θέλει προσοχή. Μπορώ να κάνω μία παρέμβαση? Είναι ο πρόεδρος των εργαζομένων. Ο κύριος Βρούτης θέλει κάτι να σας πει. Εγώ ακούω με ενδιαφέρον την πρόταση του Προέδρου των εργαζομένων και συμφωνώ μαζί του. Πριν δεν ακούγατε με ενδιαφέρον την πρόταση των άλλων όμως. Για ακούστε, αφήστε να μιλήσω. Αφήστε με να μιλήσω. Γιατί αυτή είναι η δουλειά μας. Είμαστε υπέρ των νόμων. Σαφέστατα όλοι. Οι περιβαλλοντολογικοί όροι πρέπει να τηρηθούν. Τι λέει λοιπόν η άποψη των εργαζομένων? Να αξιολογηθούν οι περιβαλλοντολογικοί όροι αν τηρήθηκαν, αλλά αφήστε μας να δουλεύουμε και αν κριθεί ότι είναι λάθος. Και εσείς που σαν κυβέρνηση πριν δεν εξετάσατε τους όρους. Ή έχουν παρανομήσει. Γιατί υπήρχε θέμα περιβαλλοντολογικών όρων? Δεν το ξέρω, ξέρετε εσείς? Όχι, η κυβέρνηση το φέρνει τώρα. Εμείς τι λέμε? Ας αξιολογηθούν οι περιβαλλοντολογικοί όροι, να δούμε αν είναι σωστοί ή όχι, αλλά μην διακόψουμε τη δουλειά. Αλλά να συνεχίσετε να λειτουργείτε. Αυτονόητο είναι. Η απλή λογική. Τι υπηρετεί άλλη πρόταση? Γιατί τώρα έχει σταματήσει, ρε παιδιά, για ένα λεπτό. Κύριε Πρόεδρε, έχει σταματήσει τώρα Έχουν σταματήσει 50 συνάδελφοι από την Πέμπτη. Όχι 2.000 επομένως. Οι 1.950 δουλεύουν. Ναι, ακριβώς. Μην τα λέμε όμως. Να σας πει μια κουβέντα και ο κύριος Μπαλάφας. Απέραντο σεβασμό στο πρόβλημα, όχι των 50 και του ενός εργαζόμενου αν υπήρχε. Προφανώς. Γιατί το δικαίωμα στη δουλειά είναι σεβαστό. Βλέπουμε, κύριε Μπαλάφα. Αλλά θα έλεγα η εταιρεία Χρυσός και λοιπά, πώς λέγεται, για να γίνει μερικές μέρες ένας έλεγχος που έχει να κάνει με την υγεία και με το όχι λέμε το περιβάλλον και κανείς το αντιμετωπίζει. Έλα μωρέ το περιβάλλον, σημαίνει με την υγεία της Χαλκιδικής, πόλης της Χαλκιδικής. Της όλης της Ανατολικής Χαλκιδικής, των ανθρώπων εκεί. Περί αυτού πρόκειται. Δημόσιο συμφέρον και περιβάλλον. Οι εργαζόμενοι γι' αυτό ανησυχούν. Μα το καταλαβαίνω. Σιγά-σιγά πάτε για να το κλείσουμε. Δεν έχουμε πει. Έχετε τοποθετηθεί κατά της επένδυσης. Μισό λεπτό, κύριε Πρόεδρε, να το ξεκαθαρίσει ο κύριος Μπαλάφας. Θέλετε το κλείσιμο των σκουριών, ναι ή όχι? Προφανώς όχι. Θέλουμε να τηρούνται οι καταστάσεις εκεί. Προφανώς. Και ακόμα και το μικρός αριθμός σε σχέση με το σύνολο, επαναλαμβάνω, και ένας άνθρωπος να μην βρισκόταν εκτός δουλειάς με ευθύνη της εταιρείας, θα έπρεπε να αντιμετωπιστεί το πρόβλημά του. Αλλά η εταιρεία να καλύψει αυτές τις οικογένειες αυτό το διάστημα του ελέγχου. Έχει βγάλει τόσα λεφτά
Έχει τόσα υπερκέρδη αυτή η εταιρεία, ρημάζοντας το περιβάλλον, ρημάζοντας τον τόπο, δηλητηριάζοντας τα ποτάμια και τα νερά, ας πούμε, και τη ζωή σας. Κύριε Μπαλάφα, γιατί καταλαβαίνω ότι όποιος έχει πρόβλημα. Όποιος έχει πρόβλημα δουλειάς, καταλαβαίνω, κάνει σκόντο στην υγεία στο όνομα του φαγητού των παιδιών του. Εγώ το καταλαβαίνω και το σέβομαι απέραντα αυτό το πράγμα. Δεν θα είμαι εγώ τιμητής οποιοδήποτε που πήγε να δουλέψει, μακριά από μένα. Αλλά θα έλεγα πρώτον, από άποψη δεοντολογίας, με συγχωρείτε θα το πω, σήμερα χρειαζόταν και οι δύο απόψεις να ακούσουμε εκεί. Και κάνω, δεν είμαι εγώ εδώ. Ενώ οι κάτοικοι της κατοικικής εννοώ. Εγώ δεν αντιδικώ τον κύριο. Κάθε φορά ένα λεπτό. Εγώ δεν αντιδικώ τον πρόεδρο. Όταν ήταν η κυβέρνηση εδώ, φέρναμε αυτό το πλήττεται ο άνθρωπος. Εγώ σας είπα τη γνώμη μου. Σας είπα τη γνώμη μου. Θα χρειαζόταν να είναι και η άλλη άποψη εκεί ισότιμα. Δεύτερο. Το ζήτημα, η εταιρεία με τα υπερκέρδη που έχει βγάλει τόσα χρόνια, θα έπρεπε αυτό το διάστημα που θα γίνει ο έλεγχος να καλύψει τους εργαζόμενους και να μην τους απολύσει, αν τους απέλησε. Δεν πιστεύω ότι τους απέλησε. Θέλω να πιστεύω ότι δεν τους απέλησε. Άρα να τους πληρώσει. Θα τους πληρώσει τις λίγες μέρες. Αυτό λέω. Και να δούμε τι γίνεται. Αλλά πρέπει να πούμε, μαζί με το ιερό δικαίωμα στη δουλειά, έστω και υπό ανθυγιεινές, καταστροφικές, δηλητηριώδεις συνθήκες, έτσι. Υπάρχει και το δικαίωμα ενός ολόκληρου κόσμου, επίσης, ενός ολόκληρου τόπου που δηλητηριάζεται και καταστρέφεται καθημερινά. Αυτά τα δύο μπορούμε, αν θέλουμε, να τις συνδυάσουμε, εάν προχωράμε και αντιμετωπίσουμε τις επενδύσεις σαν επένδυση και όχι σαν πειρατεία, κατά τη γνώμη. Από εκεί πέρα έχω απέραντο σεβασμό στους ανθρώπους που δουλεύουν. Ούτε καν γνωρίζετε που είναι σκουριές. Αφήστε με να μιλήσω, κύριε Μπαλάφα. Δεν γνωρίζετε καν που είναι σκουριές. Δεν ξέρετε καν που είναι σκουριές, όπως και εσείς, όπως και όλη η κυβέρνηση, γιατί μας το έχουν δηλώσει οι ίδιοι. Είστε μερικώς ενημερωμένοι διαστόματος κυρίου Λαφαζάνη. Δεν έχετε ενημέρωση και καταστροφολογείτε στα κανάλια. Αυτό το πράγμα δεν σας θυμάσαι σαν αριστερή κυβέρνηση. Πάνω απ' όλα. Πρώτα απ' όλα, το ιερό μεροκάματό μας το βγάζουμε εμείς με τον ιδρώτα μας. Η εταιρεία ή οποιαδήποτε εταιρεία μας δεν μας απασχολεί. Αυτή τη στιγμή οι 50 συνάδελφοι από δικό σας σκοπό και δικιά σας σκοπιμότητα είναι άνεργοι. Εμείς παρόλα αυτά, σαν συνάδελφοι συνδικαλιστές, τους έχουμε κάνει τη συμφωνία ήδη με την εταιρεία και την πληρώνει. Εσείς, σαν κυβέρνηση όμως, δεν μπορούσατε αυτούς τους ανθρώπους να τους έχετε στη δουλειά και αντί να τους σταματήσετε και να τους πετάξετε στην ανεργία, ταυτόχρονα να ελέγχετε οπουδήποτε χρειάζεται. Κύριε Πρόεδρε, να ρωτήσω κάτι. Μην παίζετε άλλο ρόλο από το ρόλο σας σαν συνδικαλιστή. Σας σέβομαι απέραντα, το είπα, αλλά μην παίζετε άλλο ρόλο από το ρόλο συνδικαλιστή. Κύριε Μπαλάφα, έχουμε εκπροσώπους πολιτικών κομμάτων. Και έπρεπε εσείς ο ίδιος να ζητήσετε δίπλα σας να ήταν εκπρόσωπος του κινήματος των σκουριών, του λαϊκού αυτού και του πάντιμου κινήματος. Αφού είστε υπέρ της επένδυσης. Άλλο λέμε τώρα. Άλλο λέμε τώρα. Εκεί έπρεπε να είναι, κύριε Οικονόμου. Σας είπα τη γνώμη μου. Σας είπα τη γνώμη μου. Μιλάμε με τους είμαστε υπέρ των επενδύσεων, όχι της πειρατείας και της καταστροφής. Δεν μπερδεύουμε πράγματα. Η κυβέρνηση έκανε μια κίνηση. Αφορά κάποιους εργαζόμενους. Βεβαίως. Δεν αφορά άλλους οι οποίοι δεν εργάζονται εκεί. Μα δεν μιλάμε γενικά για το θέμα των σκουριών. Όλο το θέμα υπάρχει πακέτο. Σας παρακαλώ. Δεν μας καταλαβαίνετε. Σας παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, μου επιτρέπετε. Μισό λεπτό. Οι εργαζόμενοι εκεί είναι αντίθετοι στο να εργάζονται σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι νόμιμο και ασφαλές και για τους ίδιους. Όχι. Ωραία. Αυτό θέλουν γιατί είναι κάτοικοι της περιοχής. Είμαστε εμείς δηλαδή τρελοί και θέλουμε τα παιδιά μας να πεθάνουν οτιδήποτε οι οικογένειές μας. Τι σκοπεύετε να κάνετε, κύριε Πρόεδρε? Πώς θα αντιδράσετε? Αν ξέρει που είναι οι σκουριές σας, μας πει. Πώς θα αντιδράσετε, κύριε Πρόεδρε? Την Τετάρτη ξεκινάμε να κλιμακώσουμε τον αγώνα μας. Κάνουμε 2 κινητοποιήσεις ταυτόχρονες. Έχουμε προκηρύξει 24ωρη γενική απεργία σε όλα μας τα εργοτάξια και θα διαδηλώσουμε με μια συμβολική κίνηση να κλείσουμε τους δρόμους. Και στην Αθήνα. Συνεχίζεται και θα συνεχιστεί και θα φτάσει μέχρι και στην Αθήνα. Μάλιστα. Τελεία. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε όλους. Να είστε καλά. Επιτρέψτε μας να παρακαλέσουμε την κυβέρνηση πάντως να επιληφθεί το διάστημα εκείνο που ελέγχει οποιαδήποτε επένδυση επιλέξει ένα πρόγραμμα προστασίας και των ανθρώπων του ιδιωτικού τομέα. Γιατί μιλάει μόνο για το δημόσιο και είναι σημαντικό να προστατεύσουμε και ένα παραγωγικό μοντέλο που θέλουμε να έχουμε για τη χώρα. Ελπίζω το παραγωγικό μοντέλο σας το πρότυπο να μην είναι σκουριές, κυρία Καϊκλή. Ελπίζω το παραγωγικό σας πρότυπο να μην είναι
πειρατεία. Η πειρατεία με το Κύριε Μπαλάφα, πρέπει να μιλάτε θετικά πλέον. Πρέπει να μην είναι αυτό το προτάσεις και όχι άρνηση. Η κυβέρνηση πλέον σχεδιάζει, δεν αντιπολιτεύει. Αν είναι πειρατές πρέπει να τους πείσουμε. Έτσι είναι. Λοιπόν, Καλημέρα. Απ' όλα όμως να προσέξετε εθνικά ζητήματα. Καλημέρα. Με τον αστιφύλαξη δεν γίνεται, κύριε Μπαλάφα. Αυτά τα λέτε εσείς. Εσείς τα λέτε αυτά. Τέλος, καλημέρα, διάλειμμα. Καλημέρα. Διάλειμμα έχουμε ή τελειώσαμε.